Λοιπόν, παιδιά, μετά από καιρό, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Έχει περάσει αρκετός καιρός από το προηγούμενο βίντεο, νομίζω πάνω από ένας μήνας. Και πολλοί ρωτάτε τι κάνεις, γιατί δεν βγάζεις βίντεο. Γιατί, παιδιά, όπως έχουμε ξαναπεί και πιστεύω πολύ το γνωρίζετε, γράφω το δεύτερο βιβλίο. Δίνω πόνο, το πάω τάπα. Θέλω να τελειώσω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Οπότε δεν υπάρχει χρόνος για βίντεο. Και να πω εδώ ότι το δεύτερο βιβλίο είναι εντελώς διαφορετικό από το πρώτο. Είναι στην κυριολεξία λες και γράφω ταινία. Βασικά το γράφω για να γίνει κάποια στιγμή ταινία ή σειρά. Και υπενθυμίζω ότι μπορείς να παραγγείλεις το πρώτο βιβλίο από το site μου, το dante.gr, σε καλύτερη τιμή πλέον. Πάμε γρήγορα στο θέμα του βίντεο που έχει να κάνει με κάτι που μου στέλνετε πολύ. Για όλα αυτά που αποκαλύπτηκαν με τον Epstein, για τις ανομαλίες τους, για τα εγκλήματά τους, για τα σατανιλίκια που παίζει να ακολουθούσαν όλοι αυτοί, για το αν λατρεύουν κάποια θεότητα και θυσίαζαν παιδιά σε αυτόν, έτρωγαν παιδιά. Δεν θα ασχοληθούμε όμως σε αυτό το βίντεο με τα αρχεία Epstein και με όλα αυτά που δημοσιεύτηκαν. Θα δώσουμε έμφαση σε όλο αυτό που γίνεται με τον Μολόχ, τον Βάλ, που έχει βγει στην επιφάνεια, όλοι μιλάνε γι' αυτό. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με την ερώτηση τι ήταν ο Μολόχ και γιατί έκαναν ανθρωποθυσίες σε αυτόν. Λοιπόν, παιδιά, το τελευταίο διάστημα το όνομα Μολόχ ακούγεται παντού. Άλλοι τον παρουσιάζουν ως αρχαίο δαίμονα που διψά για αίμα, άλλοι ως απόδειξη ότι το κακό κυβερνά τον κόσμο και λένε ότι ο Σατανάς ο ίδιος κυβερνά τον κόσμο. Ας μιλήσουμε όμως καθαρά. Ο Μολόχ δεν ήταν ανεξάρτητος κοσμικός θεός. Ήταν λατρευτική μορφή του Βάλ μέσα στο φοινικικό πλαίσιο της θρησκείας τους. Δηλαδή ουσιαστικά ο Μολόχ ήταν ένα aspect του Βάλ, πολύ πιο σκοτεινό, που σε αυτόν συνήθως οι Καρχιδόνοι έκαναν ανθρωποθυσίες, παιδοθυσίες σε περίοδους κρίσης. Και οι ανώμαλοι, όσο περίεργο και να σας ακουστεί, θυσίαζαν τα δικά τους παιδιά. Πολλές φορές τα πρωτότοκά τους παιδιά. Δηλαδή έδιναν στον Βάλ Μολόχ ό,τι πιο πολυτιμότερο είχαν, το θυσίαζαν σε αυτόν με τη λογική ότι θα τους ευνοήσει, θα τους σώσει από την κρίση, από τον πόλεμο, από το λοιμό, από την πείνα, από όποια κρίση και αν τους χτυπούσε. Η λύση για αυτούς ήταν παίρνουμε τα παιδιά μας, τα πετάμε μέσα σε καμίνια, τα καίμε ζωντανά, κάτω από ένα άγαλμα του Βάλτ Μολόχ τέλος πάντων. Και το τρελό, παιδιά, ξέρετε ποιο είναι? Ότι οι φοίνικες δεν ήταν χαζοί άνθρωποι, δεν ήταν μωροί άνθρωποι. Όντως τα έκαναν όλα αυτά γιατί πίστευαν ή έβλεπαν πως κάπου αποσκοπούσε όλο αυτό, πως έφερε κάποιο αποτέλεσμα. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι οι φοίνικες ήταν ένας βάρβαρος λαός που δεν ήξερε τι του γινόταν. Είχαν πολιτισμό, είχαν τέχνες, λάτρευαν και πολλούς Έλληνες θεούς. Και να πούμε εδώ πως ο Βάλ, σύμφωνα και με τον Πλούταρχο και με άλλους Έλληνες μύστες, ταυτίζεται με τον Κρόνο. Και Βάλ για τους φοίνικες σήμαινε κιόλας κύριος άρχοντας. Οπότε, αν όντως ο Κρόνος ταυτίζεται με το Βάλ, που σύμφωνα με τους Έλληνες μύστες ταυτίζεται, οι φοίνικες έβλεπαν τον Κρόνο σαν κύριο και άρχοντα. Τώρα το τι είναι ο Κρόνος και οι υπόλοιποι Τιτάνες, τι πραγματικά αντιπροσωπεύουν, είναι τεράστιο θέμα κουβέντας. Λέω πάρα πολλά και στο βιβλίο. Δεν θα ανοίξω τώρα αυτό το κεφάλαιο. Αλλά αυτό που θα πω εδώ είναι ότι ο Κρόνος είναι ο άρχοντας του χρόνου, του ορίου, της αναγκαιότητας, του περιορισμού, η δύναμη που καταβροχθίζει τις γενιές, όπως και ο χρόνος καταβροχθίζει το οτιδήποτε και μπορεί να θεωρηθεί και τιτάνας της δόλιας σοφίας. Και έχουμε αναφορές στην Ελληνική Γραμματεία ότι γινόντουσαν ανθρωποθυσίες στον Κρόνο και γενικότερα ακολουθούσαν πολύ ιδιαίτερες πρακτικές και λατρείες του Κρόνου. Παρ' όλα αυτά, ο Κρόνος δεν ταυτίζεται με τον Σατανά με τον τρόπο που τον έχει ο μέσος χριστιανός δεσμότης στο μυαλό του. Αλλά ναι, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να ανοίξω το κομμάτι του Κρόνου εδώ, γιατί θα πρέπει να πω πάρα πολλά για να το καλύψω πλήρως. Και όλο αυτό θα γίνει σε κάποιο άλλο βίντεο, αλλά όσοι έχετε πάρει το βιβλίο, μπορείτε να διαβάσετε πολλά πάνω σε αυτό το θέμα. Οπότε οι φοίνικες σε περιόδους ακραίας κρίσης, πολέμου, λοιμού, κατάρρευση, τελούσαν φρικτές παιδοθυσίες, έπαιρναν τα δικά τους παιδιά, ακόμα και μωρά, ακόμα και βρέφη, τα πετούσαν μέσα σε καμίνι, τα έκαιγαν ζωντανά ή τα θυσίαζαν με διάφορες άλλες πρακτικές, για να σωθούν από την πολιορκία, από τον λοιμό, από το κακό που τους ερχότανε. Και για να καταλάβετε το μέγεθος των ανθρωποθυσιών μικρών παιδιών, ας δούμε ένα απόσπασμα του Διόδωρου Σικελιώτη που μας δείχνει τι έκαναν οι Καρχιδόνοι όταν το 310 π.Χ. έχασαν από τον Αγαθοκλή της Σικελίας. Όταν λοιπόν ιτήθηκαν, θεώρησαν πως ο θυμός του θεού του Κρόνου Βάλ προκλήθηκε επειδή είχαν αντικαταστήσει τις θυσίες των παιδιών τους με την προσφορά άλλων αγορασμένων παιδιών. Για να επανορθώσουν, αποφάσισαν να θυσιάσουν 200 παιδιά από τις πιο αριστοκρατικές οικογένειες της πόλης. Τώρα θα σας εξηγήσω τη λογική που είχαν γενικότερα οι αιματηρές θυσίες στον αρχαίο κόσμο.
Σε όλους τους αρχαίους πολιτισμούς το αίμα θεωρείται φορέας ζωής και είναι φορέας ζωής. Η θυσία ζώου, για παράδειγμα, που έκαναν όλοι, ακόμα και οι Έλληνες, δεν ήταν κάτι τυχαίο, ήταν προσφορά ζωτικής δύναμης. Οπότε σου έλεγαν, όταν προσφέρω αίμα, παίρνω εύνοια από τη θεότητα, από τον δαίμονα που κάνω την τελετή, που θα πούμε μετά για τις θυσίες ζώων ότι δεν ήταν αυτό το πράγμα που φαντάζεστε, καμία σχέση. Αλλά εφόσον η λογική είναι ότι προσφέρω ζωτική δύναμη για να τιμήσω τη θεότητα και να πάρω εύνοια από τη θεότητα, κάποιοι διεστραμμένοι το πήγαιναν παρακάτω και σου έλεγαν: άρα η θυσία ανθρώπινου αίματος είναι ανώτερη πράξη, τιμάς περισσότερο τη θεότητα, άρα θα έχεις μεγαλύτερη εύνοια από τη θεότητα. Να πούμε όμως εδώ, παιδιά, για όλους τους ντενεκέδες που θα πεταχτούν ότι οι αρχαίοι Έλληνες έκαναν ανθρωποθυσίες στον Ατάλο, δεν έκαναν ανθρωποθυσίες, και όσον αφορά την Ολύμπια λατρεία, η ανθρωποθυσία ήταν ύβρις προς τους θεούς. Και αυτό το δείχνει ξεκάθαρα και ο μύθος του Λυκάωνος. Όταν ο Λυκάων πάει να θυσιάσει ένα βρέφος στο βωμό του Λύκειου Διός, ο μύθος σου λέει ότι ο Ζεύς τον μεταμόρφωσε σε λυκάνθρωπο, τον έκανε κτήνος δηλαδή. Αυτό λιγορικά δείχνει ότι επειδή ο Λυκάων λειτουργήσε σαν κτήνος και πρόσφερε ανθρώπινη σάρκα σε Θεό, δέχτηκε την έμεση και έγινε ένα κανονικό κτήνος. Και μην πεταχτείτε τώρα και λέτε τα κλασικά για την Ιφηγένεια, για σούξου μουξου τον Ατάλο. Το ότι κάποιοι που στην καταγωγή ήταν Έλληνες και ήταν διεστραμμένοι, σκοτεινοί, όπως ήταν ο Αγαμέμνονας για παράδειγμα, ίσως το μεγαλύτερο παπάρι του Τροϊκού πολέμου, με διαφορά. Δηλαδή το ότι κάποιοι ήθελαν να διαπράττουν ύβρις, ήθελαν να ακολουθούν σκοτεινές πρακτικές, δεν σημαίνει ότι η ανθρωποθυσία δεν θεωρούταν ύβρις. Και για εκατοστή φορά, αυτό έχει να κάνει και με το σήμερα, δεν σημαίνει ότι όποιος είναι Έλληνας στην καταγωγή πρεσβεύει και το ελληνικό πνεύμα και φέρνει έμπρακτα θείες αρετές. Και όσον αφορά την αρχαία Ελλάδα, για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε ιστορικά ότι έβγαλε διαμάντια, απίστευτους ήρωες, απίστευτες δυνατές ψυχές. Αλλά επίσης από αυτόν τον τόπο βγήκαν ίσως και τα μεγαλύτερα μαλακιστήρια της ιστορίας. Τα παραδείγματα είναι πάρα πολλά, οπότε καλό είναι να έχουμε διάκριση και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Όσο αφορά όμως, παιδιά, τις θυσίες ζώων, εδώ πρέπει να καταλάβετε κάτι πολύ σημαντικό. Τα ζώα που θυσίαζαν τα έτρωγαν, δηλαδή πολύ μικρό μέρος έδιναν στους θεούς, το έκαιγαν στην πυρά σαν προσφορά στο Θεό, και το μεγαλύτερο μέρος του ζώου το έτρωγαν. Οπότε οι θυσίες ζώων είχαν το χαρακτήρα στο να τιμήσουν τους θεούς, στο να δειπνήσουν μαζί του. Δηλαδή, σαν να τελούσαν μια πράξη που τους έφερνε πιο κοντά στους θεούς. Και όχι μόνο, θεωρούσαν ότι το κρέας που έτρωγαν μετά από τη θυσία έχει μεγαλύτερη αξία. Δεν τα έσφαζαν απλά για να τα θυσιάσουν. Η λογική ήταν ότι σφάζεις το ζώο, χύνεται το αίμα, που το αίμα έχει τη ζωτική δύναμη του ζώου, άρα το αίμα είναι που προσφέρεται στη γη σε χθόνιες δυνάμεις, και έριχναν και στη φωτιά κάποια κομμάτια του ζώου σαν προσφορά στους θεούς, και το υπόλοιπο ζώο το έτρωγαν. Το έτρωγαν και το γιόρταζαν. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν έκαναν εκατόμβες, όπου μπορεί να θυσίαζαν και 100 βόδια, στη συνέχεια έκαναν γλέντι, έκαναν γιορτή, και όλο το χωριό, όλη η πόλη έτρωγε το κρέας των 100 βοδιών. Και καταλαβαίνετε ότι το ίδιο ακριβώς κάνουν οι Έλληνες του σήμερα το Πάσχα, για παράδειγμα. Όλοι σουβλίζουν ένα αρνί αυτή την ιερή μέρα για τους Ιουδαίους, αλλά αυτοί και καλά είναι Έλληνες, αλλά ακολουθούν ένα εβραϊκό Ιουδαϊκό έθιμο που έχει να κάνει με την απελευθέρωση των Ιουδαίων από το Ραμσί, που ο Θεός των Ιουδαίων είπε στο Μωυσή να σφάξουν όλοι οι Εβραίοι ένα αρνί, να βάψουν με το αίμα του το κατόφλι των σπιτιών τους, ώστε ο άγγελος που στέλνει ο Θεός να πάρει τα παιδιά των Αιγυπτίων, να τα σκοτώσει δηλαδή, να μην μπερδευτεί και σκοτώσει κανένα από τα παιδιά των Ιουδαίων. Γιατί σου λένε άγγελος είναι, δεν είναι και παντογνώστης, μπορεί να κάνει και λάθος, να μπερδευτεί. Και τέλος πάντων, όλα αυτά είναι πράγματα που λέει η βίβλος, δεν είναι ιστορικά γεγονότα, τίποτα δεν αποδεικνύει ότι αυτά έγιναν και με τον τρόπο που λένε ότι έγιναν, αλλά για κάποιο λόγο οι σημερινοί Έλληνες, σε πολλά εισαγωγικά, γιορτάζουν εβραϊκά έθιμα. Και ταυτόχρονα κράζουν τους προγόνους τους που σε γιορτές, ας πούμε, θυσίαζαν μια κατσίκα στον Δία και μετά την έτρωγαν. Και εδώ, παιδιά, να πούμε πως η λέξη Σατανάς είναι εβραϊκή λέξη και σημαίνει αντίπαλος, κατήγορος, εμπόδιο, αυτός που στέκεται απέναντι. Και να πούμε ξεκάθαρα πως τα αρχαιότερα εβραϊκά κείμενα δεν ήταν όνομα οντότητας, ήταν ρόλος. Ο αντίπαλος, αυτός που φέρνει αντίσταση. Οι ιστορίες με τον άγγελο Εωσφόρο και όλα αυτά που λένε είναι μεταγενέστερα, που αν τα πιάσετε από την αρχή βήμα-βήμα και δείτε πώς δημιουργήθηκαν, από ποιους, υπό ποιες συνθήκες και όλα τα συναφή, θα καταλάβετε πολλά. Αλλά επειδή έχει επικρατήσει αυτήν η έννοια του σατανικού, του σατανά, για να δείξουμε κάτι τέρμα κακό, χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη για να συνεννοούμαστε. Άρα, σε αυτό που ο κόσμος ορίζει ως σατανικό, μπορούμε να πούμε ότι σαν αρχέτυπο έχει να κάνει με την άρνηση του νόμου, και ξανατονίζω, μιλάω για ενάρετους νόμους, δεν μιλάω για τους νόμους που γνωρίζετε σήμερα, που στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι δίκαιοι, αλλά έχουν φτιαχτεί για να σε ελέγχουν, να σε εκμεταλλεύονται και όλα τα συναφή. Οι αληθινοί νόμοι, οι ενάρετοι, πρέπει να είναι δίκαιοι.
Πρέπει να είναι δομημένοι με θεϊκή σοφία, πρέπει να προάγουν την εξέλιξη και την ευδαιμονία. Να σου δίνουν ευκαιρίες, να σε βοηθούν, να σε ευνοούν. Οι ενάρετοι νόμοι δεν μπορούν να συγκριθούν με τους σημερινούς νόμους. Και οι σημερινοί νόμοι που έχουν τα κράτη είναι κλεμμένοι από ελληνικούς νόμους και ρωμαϊκούς νόμους και έχουν δομηθεί όπως τους συμφέρει. Οπότε ξανά ορίζουμε ως σατανικό κάτι άναρχο, απορρίπτει την αρετή εντελώς, δεν έχει ίχνος αρετής, χρησιμοποιεί τη δύναμη για εγωιστικό, για αλαζονικό σκοπό, χωρίς κανένα μέτρο, ειδονίζεται με την παρακμή και κάθε κακό και φέρει διάλυση χωρίς μεταμόρφωση. Το σατανικό στην ουσία του δεν είναι θρησκεία, δεν είναι σύστημα, δεν είναι αρχαία λατρεία, δεν είναι κάποιο μεταφυσικό τέρας, είναι ανθρώπινη παρακμή. Όταν μια ψυχή απορρίπτει τη ζωή, λειτουργεί παρασιτικά, τρέφεται από την καταστροφή και νιώθει ειδονή στην αποδόμηση, μπορούσαμε να πούμε ότι εκδηλώνεται αυτό που ονομάζουμε σατανικό. Δεν είναι κάτι που προηγείται του ανθρώπου, γεννιέται από μέσα του. Το που ορίζουμε σατανικό χαρακτηρίζει μια ανθρώπινη κατάσταση απόλυτης παρακμής. Αλλά αυτό πρέπει να καταλάβετε εδώ, παιδιά, είναι ότι το σατανικό δεν προηγείται της δημιουργίας. Δεν μπορεί να δημιουργήσει κάτι. Γιατί αυτά που λένε κάποιοι σκοταδιστές είναι δραματισμένες σύμβερες, ότι ο σατανάς είναι ο άρχοντας αυτού του κόσμου. Οτιδήποτε σατανικό είναι παράγωγο, είναι απόβλητο, που γίνεται παράσιτο και λειτουργεί παρασιτικά. Από μόνο του δεν μπορεί να δημιουργήσει απολύτως τίποτα. Απλά καταστρέφει, απλά διαβάλλει. Ξαναλέω, μπορούμε να το παρομοιάσουμε με το πώς λειτουργεί ο καρκίνος σε έναν υγιή οργανισμό. Και οι αβραμικές θρησκείες, για παράδειγμα, για να μπορούν να ελέγχουν τους πιστούς, μετέτρεψαν το σατανά ως το απόλυτο κακό, έναν κοσμικό εχθρό, έναν αιώνιο μπαμπούλα. Που αν δεν ακολουθείς και δεν κάνεις αυτά που σου λένε τα ιερά του βιβλία, αυτός ο μπαμπούλας θα πάρει την ψυχή σου και θα σε καίει αιωνίως στην κόλαση. Γιατί πολύ απλά, παιδιά, όσο ο πιστός φοβάται πως ο κακός σατανάς που ευθύνεται για όλα τα κακά στον κόσμο πάρει την ψυχή και την καίει αιωνίως στην κόλαση, τόσο περισσότερο χρειάζεσαι ένα μεταφυσικό σωτήρα για να σε σώσει. Και όσο περισσότερο χρειάζεσαι και βασίζεσαι σε αυτό το μεταφυσικό σωτήρα, τόσο λιγότερο αναλαμβάνεις ευθύνη για τη ζωή σου και για την πνευματική σου πορεία. Έτσι δημιουργείται ο τέλειος μηχανισμός: φόβος, υποταγή, πίστη χωρίς μεταμόρφωση, αδράνεια, που σε κρατά στη λύθη και σε οδηγεί στην κατάσταση του δεσμότη, και έτσι οι θαυματοποιοί μπορούν να σε χειραγωγούν, να σε ελέγχουν, να σου παίρνουν τη δύναμη χωρίς να το καταλαβαίνεις και να μένεις δεσμότης μέσα στο σπήλαιο. Τώρα να αναφέρουμε πως όλοι μιλάνε για την ελίτ που κρύβεται από πίσω και ταυτόχρονα δεν βλέπουν το πανσεφανές ότι αυτοί επέτρεψαν να δημοσιευτούν όλα αυτά για τον Epstein, για όλες τις ανομαλίες που έκανε, για όλα τα εγκλήματα που έκανε. Οπότε από τη στιγμή που το επέτρεψαν, κάπου τους εξυπηρετεί όλο αυτό και θα σας πω ακριβώς πού τους εξυπηρετεί. Και εδώ είναι το ειρωνικό, παιδιά, πως πολλοί πιστεύουν πως ενώ αυτά τα κέντρα ελέγχουν σχεδόν τα πάντα, η ελίτ και όλοι αυτοί, ταυτόχρονα τους επέτρεψαν να αφυπνιστούν μέσα από αλγοριθμικά social media, reels και viral περιεχόμενο. Όταν μια πληροφορία κυκλοφορεί μαζικά, προωθείται συστηματικά και αναπαράγεται χωρίς αντίσταση, συνήθως ή σχεδόν σίγουρα δεν απειλεί το σύστημα, το εξυπηρετεί και δυναμώνει τη χειραγώγηση. Ουσιαστικά αυτή είναι η μαζική δημοσίευση τέτοιων υποθέσεων δεν γίνεται για να αφυπνίσει τον άνθρωπο, αλλά για να ενεργοποιήσει ήδη εγκατεστημένα προγράμματα στο νου του. Οι μεγάλες θρησκευτικές δομές, ιδιαίτερα οι αβραμικές, δεν λειτουργούν μόνο ως σύστημα πίστης. Λειτουργούν και ως πλαίσια ερμηνείας της πραγματικότητας. Τα ιερά τους κείμενα δεν είναι απλές αφηγήσεις, είναι κώδικες νοημάτων που ορίζουν τι είναι Θεός, τι είναι καλό, τι είναι κακό, τι είναι σωτηρία και τι είναι απειλή. Χωρίς καμία φιλοσοφική εξήγηση, απλά σου λένε ότι όλα αυτά είναι λόγους Θεού και εσύ πρέπει να το πιστέψεις. Και όταν αυτά τα σχήματα εγκαθίστανται από παιδική ηλικία, η αντίδραση του ανθρώπου σε συγκεκριμένα ερεθίσματα γίνεται προβλέψιμη. Όταν ο νους έχει συγκεκριμένο λογισμικό, όποιος γνωρίζει το λογισμικό γνωρίζει και την αντίδραση. Και όταν ο δεσμότης, παιδιά, βλέπει ότι γίνονται όλα αυτά τα κακά στον κόσμο, όλα αυτά τα αποτρόπαια εγκλήματα, σύμφωνα με τους προγραμματισμούς που έχει δεχτεί από παιδί, για το τι είναι καλό, για το τι είναι κακό, για το τι είναι Θεός, για το τι είναι σατανάς, για το ένα, για το άλλο, θα κάνει τους εξής λογισμούς. Επειδή υπάρχει κακό και πόνο στον κόσμο, άρα μπορεί η δημιουργία να είναι δημιούργημα του κακού. Δηλαδή, μια κακή οντότητα να έχει δημιουργήσει αυτόν τον κόσμο. Και ιδιαίτερα οι χριστιανοί, από τότε που βγήκαν όλα αυτά, που τρέχει πολύ πιο δυνατά το πρόγραμμά τους, δημιουργούν ένα εσωτερικό παράδοξο.
Από τη μία λένε ότι ο Θεός είναι ο δημιουργός των πάντων, και από την άλλη, όταν έρχονται αντιμέτωποι με τη φρίκη και το κακό που υπάρχει στον κόσμο, για να μην δεχτούν ότι ο Θεός τους επιτρέπει αυτά τα φαινόμενα, μεταφέρουν την ευθύνη στο Σατανά ως άρχοντα του κόσμου. Σου λένε δεν γίνεται ο Θεός μας να επιτρέπει κάτι τέτοιο. Άρα ο κόσμος μας είναι ένας κόσμος του Σατανά, άρα δεν υπάρχει κανένα νόημα για ποιο λόγο να εξελιχθώ, αφού εδώ τα ιερά βιβλία των θαυματοποιών μου λένε ότι θα με σώσει ο Χριστός, ο καλός Χριστούλης. Και εγώ το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να πιστεύω σε αυτόν. Δεν χρειάζεται να μεταμορφώσω τον εαυτό μου σε κάτι καλύτερο, να αναπτύξω αρετές. Έχω δημιουργήσει ένα άθλιο ήθος που κάνει κακές και φαύλες πράξεις όλη την ώρα. Δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να το διορθώσω έμπρακτα. Θα πάω σε ένα παπά, θα του εξομολογηθώ, θα μου σβηστούν οι αμαρτίες και όταν πεθάνω ο Θεούλης θα με βάλει στον παράδεισο και θα σωθώ από τον κακό, το Σατανά που είναι άρχοντας αυτού του κόσμου και επιτρέπει όλα αυτά τα κακά. Δηλαδή μιλάμε στην κυριολεξία για πρόγραμμα που είναι για παιδάκια του δημοτικού, τους κρατά αδρανείς μέσα στα δεσμά, νομίζοντας ότι έχουν κερδίσει κάποια αιώνια ζωή στον παράδεισο, ενώ είναι μέσα στη λύθη, και έτσι ο δεσμότης συνεχίζει να είναι δεσμότης, οι θαυματοποιοί να το γλεντάνε και να τους γλεντάνε συλλογικά όλους, γιατί όλοι δίνουν τη συγκατάθεσή τους στα προγράμματά τους και πιστεύουν το κάθε παραμυθάκι. Αλλά αυτό πρέπει να καταλάβετε εδώ, παιδιά, είναι πως ο θαυματοποιός χρειάζεται τον φόβο. Δεν φοβάται τον πανικό, τον καλλιεργεί. Και δεν χάνει δύναμη όταν ο άνθρωπος νιώθει θύμα ενός σατανικού κόσμου, τη μεγιστοποιεί. Δώσε φόβο, δώσε εικόνες φρίκης, δώσε λέξεις όπως δαίμονες, τελετές, αποκάλυψη, και ο δεσμότης δεν θα στραφεί στην αρετή, δεν θα αναλάβει ευθύνη, δεν θα ανεβάσει τη συχνότητά του ώστε να μπει στην ευδαιμονία του, να ευεργετήσει τον εαυτό του και άλλους και κυρίως να ξεφύγει από το συνειδησιακό έλεγχο που τον κάνουν οι θαυματοποιοί μέσω προγραμματισμού. Αντί να τα κάνει όλα αυτά, θα συνεχίσει να τρέχει τα ίδια προγράμματα, πιστεύοντας ότι αρκεί η πίστη για να σωθεί από έναν κακό κόσμο του Σατανά. Έτσι πολλοί νομίζουν ότι αφυπνίζονται, ενώ στην πραγματικότητα τα ίδια προγράμματα λειτουργούν πιο αποδοτικά από ποτέ. Και όλα αυτά τα προγράμματα εξυπηρετούν στο φόβο, στη θυματοποίηση, στην αδράνεια, στην αναμονή σωτηρίας. Αλλά για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, το ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα στον κόσμο και συνέβαιναν καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας, δεν σημαίνει ότι σου τα παρουσιάζουν για να αφυπνιστείς. Σου τα παρουσιάζουν με συγκεκριμένο τρόπο, με τον τρόπο που θέλουν, γιατί ξέρουν ότι είσαι δεσμότης στα προγράμματά τους και ξέρουν πώς θα αντιδράσεις όλα αυτά, σε τι συμπεράσματα θα καταλήξεις, ποια κατεύθυνση θα πάρεις, και ουσιαστικά γνωρίζουν ότι με τον τρόπο που σου τα παρουσιάζουν θα συνεχίσεις να είσαι δεσμότης στα προγράμματά τους, να τους δίνεις τη συγκατάθεσή σου, να σου κλέβουν τη δύναμη χωρίς να το καταλαβαίνεις, γιατί μένεις μέσα στη λύθη, σε χαμηλές συχνότητες, και έτσι ουσιαστικά μαζικά μπορούν να συνεχίζουν να ελέγχουν, να γλεντάνε τους δεσμότες. Έτσι ο άνθρωπος δεν καλλιεργεί αρετές, δεν μεταμορφώνει την ψυχή του, δεν ανέρχεται, δεν ανελύσσεται, δεν μπαίνει στην ευδαιμονία του. Για να δείτε τα πράγματα, παιδιά, καθαρά χρειάζεται φρόνηση, χρειάζεται διάκριση. Αν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό και τσουβαλιάζετε τα πάντα, γενικεύετε καταστάσεις, τα βλέπετε όλα σαν άσπρο μαύρο, sorry που σας το λέω, θα συνεχίσετε να είστε μέσα στο σπήλαιο. Και καλή τύχη, δεν μπορώ να ευχηθώ κάτι άλλο. Το λέω συνέχεια, το λέω εδώ και χρόνια με τα βίντεο μου. Χωρίς αρετές δεν πάτε πουθενά σε αυτόν τον κόσμο. Και οι αρετές είναι οι ικανότητες που αναπτύσσονται έμπρακτα, αναπτύσσονται με δράση, όχι με παθητικότητα. Άρα τα προγράμματά τους έχουν φτιαχτεί με τέτοιο τρόπο ώστε να σε κρατάνε στην κατάσταση του παθητικού δεσμότη για να συνεχίσουν να σε γλεντάνε. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, τα έχω πει όλα επανειλημμένα τόσα χρόνια με τα βίντεο, τα λέω ξεκάθαρα και στο βιβλίο, αλλά στους τυφλούς ό,τι και να πεις δεν καταλαβαίνουν και δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό και δεν με νοιάζει να κάνω κάτι γι' αυτό. Εγώ απλά τα λέω για όσους ανθρώπους έχουν τη θέληση να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι, να αναπτύξουν αρετές, να ακολουθήσουν την ευδαιμονία τους. Στην τελική κανένας δεν μπορεί και δεν γίνεται και δεν πρέπει να σας πάρει από το χέρι. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.